μετάλλιο από τον εξοχότατο Πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Κύριε Πρόεδρε, μακαριότατε, επίσημοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συναπόδημοι, κυρίες και κύριοι. Ο μεγάλος ποιητής Κωνσταντίνος Καβάφης είπε κάποτε ότι η μεγαλύτερη με ματιάσαν, κύριε Πρόεδρε. Η μεγαλύτερη τιμή για τον απόδημο είναι η τιμή από τη Μητρόπολη. Είχε απόλυτο δίκιο. Στα 42 μου χρόνια, σαν επίτιμος και άμυστος, κύριε Πρόεδρε, γενικός πρόξενος της Κύπρου στο Λος Άντζελες, και στα 52 μου σαν ενεργόν μέλος της ελληνοαμερικανικής παροικίας, πήρα κι άλλες τιμές. Η απόψινή είναι κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το ξεχωριστό. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, και θέλω ταυτόχρονα, σαν Χουλιώτης προς Χουλιώτη, ή μάλλον η μη Χουλιώτη, για να μην βρούμε τον πελά μας από τους Γεροσκυπιανούς, να σας συγχαρώ για το έργο σας και να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία στις προσπάθειες σας για μια ειρηνική, βιώσιμη αλλά και δίκαιη λύση του κυπριακού προβλήματος. Και όπως λέμε και στη Χούλου, κύριε Πρόεδρε, την Κυπριακή Δημοκρατία και τα μάτια μας. Την απόψινή τιμή, για να είμαι δίκαιος, πρέπει να την μοιραστώ. Να την μοιραστώ με την αγαπητή μου σύζυγο, μια επιτυχεμένη και περήφανη Λεβεσιανή, την κυρία Μίκα Μιχαηλίδου Κυπριανίδου. Χωρίς την βοήθεια, υποστήριξη και υπομονή της, δεν θα μπορούσα να κάνω αυτά που έκανα. Την ευχαριστώ. Επίσης, δίκην μνημοσύνου. Θέλω να αφιερώσω τη μεγάλη αυτήν τιμή στους μακαριστούς γονείς μου, τον Χρήστον Κυπριανού και την Ιουλιανή Δημητρίου Κυπριανού από τη Χούλου της Πάφου. Δυο απλούς γεωργούς, με βαθιά ριζωμένη μέσα τους την αγάπη προς την πίστη και την πατρίδα και με μεγάλη δόση ανθρωπιάς, κοινής λογικής και εθνικής περηφάνειας. Το παράδειγμά τους και οι συμβουλές τους, οι παραγγελιές τους, οι οποίες ακόμα βουίζουν στα αυτιά μου, πάντα το σωστόν και το δίκαιο να κάνεις, το σωστόν και το ίσον. Και αν δεν έχεις ανθρωπιά, όποιος και να είσαι, δεν αξίζει μπακύρα. Και με σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου, υπάρχουν κι άλλοι σε αυτόν τον κόσμο. Αυτές οι συμβουλές διαμόρφωσαν σε μεγάλο βαθμό το σύστημα αξιών και αρχών, το οποίο προσπάθησα να ακολουθήσω στη ζωή μου, χωρίς πάντοτε με επιτυχία. Σε αυτούς τους δύο ταπεινούς αλλά διαλεκτούς ανθρώπους αφιερώνω την απόψινή τιμή. Αλλά επίσης την αφιερώνω σε όσους αγωνίστηκαν και αγωνίζονται για την Κύπρο και όλον τον ελληνισμό. Πριν καθίσω κάτω, κύριε Πρόεδρε, θέλω να συγχαρώ όλους τους θυμωμένους απόψε και τελειώνω με ένα
αγαπημένο μου κυπριακό δύστιχο, γνωστό σε όλους σας. Ούλος ο κόσμος κι αχαθεί, της Κύπρου μη κακόν της. Πατήσαμε το χώμα της, κι ήπιαμε το νερό της. Σας ευχαριστώ. Καλείται ο κύριος Νίκος Τζάζας.